Στον πάγκο είναι ο Μπλάζιτς, ο Μπράνκο, Βασιλείου, ο Σερζίνη, ο Χαλούλος και ο Μαχαίρας. Εσείς βλέπετε μια πρώτη εκτίμηση για το πώς μπορεί η πρώτη επίθεση με τον Παπαδόπουλο. Αριστερός μπακ σήμερα στην ομάδα του Παθρακικού. Δεν παίζει ο Σακελαρίου που ήτανε. Στην Κικού κάναμε πριν αναφορά και για τους τιμωρημένους. Αναφερθήκαμε στον Σακελαρίου. Μαζί με εμένος είναι και ο Ιασονίδης, ο οποίος συμπλήρωσε κάρτες στην προηγούμενη αγωνιστική. Λεβαδιακό. Ο Ρομπέρ τώρα αφήνει στον Παπαδόπουλο. Σημαδεύει από πίσω επιθετικογενείς παίχτες. Ναπολεόνι, Γκονζάλες, Μπάρκογλου. Φάνηκε να έχει δουλευτεί στην προπόνηση με τον Ναπολεόνι να μένει και να παίρνει μια εύκολη κεφαλιά χωρίς πίεση, αλλά χωρίς να βρίσκει και... Η τρίπλα από τον Γάλλο, η μονομαχία με τον Αμπουακάρη, άφησε το παιχνίδι ο Μπάρκελης. Η παλιά που πήγε να βγει για τον Ρομπέρ. Ναπολεόνι πίσω στον Μουλόπουλο. Ο Μπακάρη έκανε λάθος και έχασε την μπάλα. Παπαδόπουλος. Πίεση από τον Ναπολεόνι. Ματετζίδης. Όπως. Πλάγιο out. Και είναι δεύτερος σκόρερ στο πρωτάθλημα. Άμυνας. Εκτελεί ο Ναπολεόνι. Χωρίς αντίπαλο ο Καζάκης. Πήδηξε και έδιωξε. Ναπολεόνι, καλό κοντρόλ, κατέβασε την μπάλα και πάει στο 1-1 με τον Παπαδόπουλο. Τράβηξε παίχτη ο Αμπουμπακάρη. Ο Ναπολεόνις άφησε το παιχνίδι κανονικά, δεν διέκρινε κάτι, επιλήψιμο στην προηγούμενη φάση. Η μπάλα που πέρασε από την άνοδο και πάλι και όσο το δυνατόν πιο γρήγορα στην κατηγορία των μεγάλων. Με καταπληκτικό τρόπο κράτησε και πρόλαβε ο Ναπολεόνι την μπάλα και μάλιστα δις στον αγωνιστικό χώρο. Στο τέλος η μονομαχία δεν τον έβγαλε κερδισμένο, αλλά το χειροκρότημα το αξίζει ο Ιταλός για τις δύο προσπάθειες που έκανε. Ο Μαρσέλο έχει το περιθώριο να προωθείται και να παίζει σε ένα ρόλο. Η σέντρα από τον Κόλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Δεν πιάνει την κεφαλιά ο Λόπες, ο Ναπολεόνι. Κάνει τις προσποιήσεις, βγάζει τη σέντρα με το αριστερό Αμπουμπακάρη. Έκανε την προσποιήση, έφερε την μπάλα στο δεξί, ενστικτοδό. Για τον Ναπολεόνι. Ναπολεόνι με τον Παπαδόπουλο. Ο Ιταλός, οι προσποιήσεις στο δεύτερο δοκάρι για τον Μπάρκολ είναι δυνατή. Κάνει κάτι στη φάση του γκολ και να βγάλει από τόσο κοντινή απόσταση το πλασέ του Αμπουμπακάρη, όπως το είχε κάνει λίγο. Μπάρκογλου γύρισε ωραία στον Αμπουμπακάρη που θέλει να βγάλει στην πλάτη και τα καταφέρνει του Παπαδόπουλου. Το γύρισμα από τον Ναπολεόνι. Κόλτσος. Ωραία αλλαγή παιχνίδι για τον Ναπολεόνι που κατεβάζει υπέροχα την μπαλά. Ματετζίδη σε πλάγιο out υπό την πίεση του. Καλή παλιά, βρει τον Ναπολεόνι στην κίνηση. Το τακουνάει για τον Μπάρκογλου. Ναπολεόνι σε θέση τετατέτ. Η μπάλα στο δοκάρι με δεύτερη προσπάθεια ο Ιταλός. 2-0 ο Λεβαδιακός. Με τον Ναπολεόνι να πανηγυρίζει δείχνοντας το τατουάζ, το κολοσσέο που έχει στο σώμα του. Δείτε ξανά την φάση, κάθετη πάσα από τον Γκονζάλες. Οι κόντρες που έβγαλαν κερδισμένο τον Ναπολεόνι με δεύτερη προσπάθεια, καθώς την πρώτη φορά η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι του Βρονταρά. Βρήκε δίχτυα, το ένα με το αριστερό, το άλλο με το δεξί. 2-0 ο Λεβαδιακός προηγείται του Παθρακικού. Αμπουμπακάρη αυτή τη φορά δεν θα συνεργαστεί με τον Ναπολεόνι. Η μπάλα περνάει. Χαλούλος, λάθος, έκοψε ο Ρομπέρ. Πέρασε ανάμεσα από δύο και τώρα είναι ο Μαρσελάου. Αλλά δεν κράτησε το υπέρ του αποτέλεσμα μέχρι το 1-0 τον Πανιόνιο και τον Ηρακλή, 3-0 τη Λάρισα και η μοναδική εκτός το 2-0 επί του Πανθρακικού. Αυτή τιμένη στην αγκαλιά, έφτασε κοντά στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Ο Καρδόσο ψάχνει την μπάλα και ούτε τώρα τη βρίσκει. Ο Μπάρκογλου, ο Ναπολεόνι, είναι ζήτημα θα προλάβει. Αλλού η μπάλα, αλλού οι παίκτες, αυτό είναι ένα θέμα τώρα. Ο Ουριμπάρη προς τα πίσω. Ναπολεόνι. Ουριμπάρη. Βαλούκας. Έχει 14 από τα 20 στην Τρίπολη. Δυσκολεύεται πολύ να βρει δίχτυα εκτός έδρας. Ο Ναπολεόνι στον Αναστασόπουλο. Ο Μουλόπουλος. Ο Σόλα, ο Καρντόσο. Βίλτσες.
Ταραλίδης. 5 για το ημίχρονο. Ο Σόλα έφυγε από το Λαζαρίδη, έκανε τη σέντρα. Κοιτάξτε το σημαίακι. Το σημαίακι, την μπάλα γενικώς. Παρατηρήστε. Είναι μάτς για παρατηρητικούς αυτό. Όπως εδώ. Και από τον Μπεγκόνια, αλλά τα χαλάει στην πάσα. Κινήθηκε ο Ίντερ στον άξονα, γύρισε ο Ναπολεόνι, έκλεισε το ημίχρονο αριστερά, αρχίζει το δεύτερο όπως και το πρώτο δεξιά. Ταραλίδης. Ο Ουριμπάρη μοιάζει να έχει καλύτερη τοποθέτηση από τον Ναπολεόνι. Μουλόπουλος, Ταραλίδης, η κίνηση του Ναπολεόνι πρόλαβε τον Ουριμπάρη. Ο Φιτανίδης διαμαρτύρεται και στήριγμα, το βρίσκει στον Ναπολεόνι. Άρχισε ο Μουλόπουλος, τον τροφοδότησε ο Ιταλός. Εκτέλεσε ο Ταραλίδης. Ναπολεόνι, Κόλτζος, στα σούτ του Ταραλίδη δεν χρειάστηκε να επέμβει, μπαλά πήγε στο τείχος. Ναπολεόνι έφυγε από τον Καρντόσο, έχει τον Ουριμπάρη, πήγε ο Σόλα δίπλα του για τη συνεργασία. Η σέντρα του Ναπολεόνι χαμηλά, δεν αφήνει τον Αναστασόπουλο. Ταραλίδης κι άλλο τήρηξε, αφχάθηκε η μπάλα. Ναπολεόνι. Εξαιρετική κίνηση για να απελευθερώσει στην πλάτη του Ουριμπάρη τον Μουλόπουλο. Η σέντρα ούτε τώρα είναι καλή. Χαμηλά όλες οι σέντρες. Ναπολεόνι χάνει από τον Καρντόσο με τη βοήθεια. Σέντρα για τον Ναπολεόνι. Έκανε αμέσως το σουτ. Διώχνει ο Μαρσελάο. Δεν είναι εκεί ο Σόλ. Βίλτσες κινήθηκε αριστερά στο πρώτο. Παίζει δεξιά στο δεύτερο. Σε αυτό το 4-3-3 με Φιντανίδια. 4-3 και κυνηγάει ο Καρντόσο. Ο Σόλα. Κάνει κίνηση ο Μπάρκογλου, αλλά ο Σόλα πήρε. Να δούμε γιατί. Χώρο ενώ τώρα αυτό που Ναι, αλλά αυτή είναι μπάλα που πέρασε και έφυγε όμως. Ευτυχώς, γιατί έτσι όπως πήγαινε είχα την αίσθηση ότι τον πετύχει τον παιχνίδι του Αστέρα. Σόπουλο και Μασάδο. Ο Βίλτσες βλέπει τον Ναπολεόνι να παίρνει την κεφαλιά. Ο Μασάδο μακριά. 4 λεπτά έξτρα χρόνου παίζεται το πρώτο.